κάνει ο Αλκιβιάδης στην Αμερική? Ο Αλκιβιάδης αυτή τη στιγμή κάνει μικρού μήκους. Κάποιες Σκηνοθέτης ταινίες δηλαδή του πήραν πολλά βραβεία. Δουλεύει δίπλα στον Αρχιεπίσκοπο τον. Είναι στον Ελπιδοφόρο. Στον Ελπιδοφόρο. Εγώ το έμαθα 6 μήνες μετά, αφού είχε πιάσει δουλειά. Του λέω: γιατί δεν μου το έπαιζε? Μου λέει: καλά, ρε μπαμπά, δεν μ' αρέσει. Ο Αλκιβιάδης έχει ένα χούι. Το οποίο πρώτα κάνει τις επιτυχίες και μου τα λέει πολύ αργότερα. Ή γράφει ένα σενάριο συγκλονιστικό και αφού το. Μετά από καιρό μου το λέει. Δηλαδή, του αρέσει να μου λέει μόνο καλά νέα. Του λέω: Αλκιβιάδη, εγώ είμαι και στα δύσκολα. Θέλω να με παίρνεις ακόμα και όταν. Οτιδήποτε σου συμβεί με ένα φίλο, με μια. Έχουμε μια πολύ. Λοιπόν, θέλω να σου πω κάτι, ποτέ στο έχω πει ποτέ. Ναι. Άκου τώρα. Έχουμε περάσει πολλά μαζί, έχουμε κάνει άπειρες συνεντεύξεις. Ναι. Είσαι ένας άνθρωπος που σε πολύ μικρή ηλικία έκανες τεράστια επιτυχία με τη φανέλα 9. Ήσουν στάρ, ζεν πρεμιέρ, σε ήθελαν οι περισσότερες γυναίκες στην Ελλάδα. Βίωσες σε επώνυμους γάμους. Επιτυχία, κατάθλιψη. Κάναμε και την περιβόητη τότε πρωτοχρονιά με το Last Christmas που έγινε viral, ακόμα γίνεται η πλάκα. Κοίτα, με αυτό. Εγώ θα φύγω από αυτή τη ζωή, αλλά θα μείνω για αυτό το τραγούδι και για το Κωστάκι τι έγινε. Πρέπει να πούμε δύο πράγματα. Αυτά τα δύο. Δηλαδή, θέλω να σου πω κάτι. Μου σκέπασε την καριέρα, Γιώργο. Γιατί δεν μου φτιάχνει την καριέρα? Άκου να σου πω κάτι. Έλα, λέγε. Το γεγονός ότι σηκώθηκες χωρίς να έχεις λεφτά στην τσέπη και ξενιτεύτηκες, πήγες στην Αμερική, ρε μπαγάσα, χωρίς λεφτά που δεν το έπαιζε το παιδί σου. Και πήγες εκεί και έκανες ό,τι δουλειά μπορούσες να κάνεις. Γιατί ήταν δύσκολο ένας Έλληνας τοπιός και σκηνοθέτης να μεγαλουργήσει εκεί χωρίς να ξέρει μητρική γλώσσα. Για να κάνεις και να στηρίξεις το όνειρο του παιδιού σου, σε θεωρώ πολύ σπουδαίο άνθρωπο μόνο γι' αυτό. Όλα τα άλλα χέστηκες. Σε ευχαριστώ. Γι' αυτό θα σε θαυμάζω και θα σου λέω πάντα μπράβο. Είναι πολύ σπουδαίο αυτό που κάνεις, ρε μάγκα. Σε ευχαριστώ, δηλαδή, Γεωργή. εγώ σαν πατέρας τώρα δακρύζω που το λέω. Είσαι από τους σπουδαιότερους ανθρώπους που έχω γνωρίσει μόνο και μόνο γι' αυτό. Είναι μεγάλη μαγιά αυτό που έκανες. Και επειδή το διάβασα πρόσφατα που είπες, έπαθα και κατάθλιψη και πήγα και αγωνίστηκα χωρίς λεφτά, τι σπουδαιότερο να κάνει ένας άνθρωπος στη ζωή του. Σε ευχαριστώ. Μεγάλη μαγιά. Τον αγαπάω πάρα πολύ τον Αλκιβιάδη πάνω από τη ζωή μου. Και μου έδωσε τη δυνατότητα να μάθω να αγαπάω κάτι πέρα από τα όνειρά μου, πέρα από τη ζωή μου, πέρα. Πολύ ψηλά. Δηλαδή, ο Αλκιβιάδης με βοήθησε να μπω πραγματικά στο φως και να καταλάβω τι σημαίνει αγάπη. Χωρίς όρους και όρια. Δεν μου το γέννησε ποτέ κανένας άνθρωπος αυτό, εκτός από τη μάνα μου, την ευτυχία. Και ευχαριστώ τον Θεό που μου έδωσε αυτό το παιδί. Και τη Μαρία φυσικά που το μεγάλωσε και βοήθησε, όχι βοήθησε, εγώ τη βοήθησα. Γιατί εκείνη πήρε το χοντροφορτίο και κάποια στιγμή μου λέει πάρτονα. Ήταν τέλειο.